Τάκη. Να πάμε κατευθείαν στα βαθιά. Πρώτο κόμμα δεν θα είσαστε. Νομίζω ότι αυτό λένε οι δημοσκοπήσεις ως τώρα. Ναι. Αλλά έχουμε τις μεγάλες δεξαμερές των αναποφάσιστων. Έχει ένα αναξιοποιητό δυναμικό το ΠΑΣΟΚ, έχει πολλά κοιτάσματα στις δημοσκοπήσεις. Οι νόμοι των πιθανότητων πάντως είναι αντίον σας. Πρώτος θα είναι ο Σαμαράς. Αλλά δεν λειτουργεί τώρα η συμβατική αριθμητική, γιατί είναι πολλοί αυτοί που δεν απαντούν ευθέως στις έρευνες και είναι πάρα πολλοί αυτοί που είναι αναποφάσιστοι, αποστασιοποιημένοι και δηλώνουν ότι θα κρίνουν τα πάντα την τελευταία εβδομάδα ή και την τελευταία μέρα. Ναι. Η κρίσιμη ομάδα είναι οι άνθρωποι που προέρχονται από εμάς, που μας ψήφισαν, που τους στεναχωρέσαμε, τους πικράναμε, τους δυσαρεστήσαμε, αλλά η ομάδα αυτή μας ακούει. Να κάνω το δικό μου σενάριο. Πρώτο κόμμα η Νέα Δημοκρατία. Θα τον δεχτείτε ως πρωθυπουργό? Μα αυτό θα συνιστά μια δραματική απογοήτευση του κυρίου Σαμαρά, ο οποίος δεν έχει συμβιβαστεί με την πραγματικότητα και έχει θέσει ως εκλογικό στόχο την αυτοδύναμη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας ή πάντως μια κυβέρνηση με πρωθυπουργό τον κύριο Σαμαρά, παντοδύναμο και χωρίς κανέναν έλεγχο και κανένα φραγμό. Μάλιστα, όταν μιλάει για το ΠΑΣΟΚ και για τη συνεργασία με το ΠΑΣΟΚ, μιλάει με έναν τρόπο απαξιωτικό, έτσι, ευτελιστικό. Δεν θα συνεργαστούμε ποτέ με αυτούς κτλ. Με, θα έλεγα, μια αισθητική πολύ παλιάς εποχής, της δεκαετίας του 80 ή του 70, και σας θυμίζω ότι όταν σχηματίστηκε η κυβέρνηση Παπαδήμου, ο κύριος Σαμαράς έκανε, κατά τη γνώμη μου, μια πολύ εσφαλμένη κίνηση θεσμικά. Έθεσε ως όρο να μην είναι πρωθυπουργός ο εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ, που ήταν το κόμμα της αυτοδύναμης κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ξέρετε, είναι άχαρη συζήτηση για τα πρόσωπα, διότι υποψήφοι πρωθυπουργοί υπάρχουν κάποιοι στη χώρα, έτσι. Αλλά εάν δεν συμφωνήσουμε στην ουσία της πολιτικής, εάν δεν διαμορφώσουμε ένα πλαίσιο το οποίο μπορεί πράγματι να εφαρμοστεί και να οδηγήσει στην οριστική υπέρβαση της κρίσης, τι νόημα έχει ποιος θα είναι ο πρωθυπουργός? Ο πρωθυπουργός τίνος πράγματος. Νομίζω ότι το ποιος θα είναι ο πρωθυπουργός θα το καθορίσουν και τα αποτελέσματα. Δηλαδή, προφανώς. Εννοώ ότι πέρα από το ποιος θα είναι μπροστά, η διαφορά των δύο κομμάτων. Και γιατί θεωρείτε δεδομένο ότι θα πάμε σε μια κυβέρνηση των δύο κομμάτων και ότι το ΠΑΣΟΚ είναι έτοιμο, διαθέσιμο να σηκώνει τα βάρη της κυβέρνησης ανεφόρων και προϋποθέσεων? Δεν πάμε. Αυτό είναι το ερώτημα για τον λαό. Σε τι κυβέρνηση πάμε? Αυτό είναι το ερώτημα για τον λαό. Ας εξαιρέσουμε, ας βγάλουμε από το τραπέζι τη Νέα Δημοκρατία. Σε τι κυβέρνηση πάμε? Ακούστε. Εδώ μας ακούνε πολίτες. Ναι. Και μάλιστα πολίτες οι οποίοι κατά πλειονότητα, κατά πλειοψηφία λόγω του διαδικτύου είναι άνθρωποι νέοι ή μέσης ηλικίας, προβληματισμένοι, απαιτητικοί. Τι λένε οι έρευνες της κοινής γνώμης? Στις τελευταίες έρευνες μια μεγάλη πλειοψηφία, γύρω στο 40%, ήθελε μια κυβέρνηση στην οποία να μην μετέχει ούτε το ΠΑΣΟΚ ούτε η Νέα Δημοκρατία. Ναι. Η ίδια μεγάλη πλειοψηφία, ένα άλλο 40%, όταν απαντά στο ερώτημα ποια θεωρείται ως πιθανότερη κυβέρνηση, θεωρεί ως πιθανότερη κυβέρνηση αυτή που δεν θέλει. Την κυβέρνηση ΠΑΣΟΚ και Νέας Δημοκρατίας. Μα εδώ πρέπει να συνεννοηθούμε, πρέπει να έχουμε μια ενιαία στάση χωρίς αντιφάσεις. Εμείς τι λέμε? Εμείς λέμε θέλουμε να είμαστε πρώτο κόμμα, να πάρουμε τη διερευνητική εντολή. Θέλω εγώ να είμαι ο εντολοδόχος πρωθυπουργός που θα μπορείτε να πάρετε τη δεύτερη εντολή, βέβαια. Ναι, αλλά ακόμη καλύτερα θα το έκανα αν έπαιρνα την πρώτη και αριθμητικά θα ήταν πιο εύκολο. Αλλά και με τη δεύτερη βεβαίως γίνεται αυτό. Ώστε να σχηματίσουμε μια μεγάλη συμμαχία δυνάμεων υπευθυνότητας, αλληλεγγύης και προοδευτικών μεταρρυθμίσεων. Δεν βγαίνουν οι αριθμοί γιατί η Νέα Δημοκρατία δηλαδή, ακόμα και δεν έχει αποφασίσει η Νέα Δημοκρατία τι είναι. Έχει βαθιά κρίση ταυτότητας. Ξέρετε, ο κύριος Σαμαράς διαπαιδαγώγησε το κόμμα του σε μια τυφλή αντιμνημονιακή λογική. Μετά έκανε μια στροφή, την έκανε κολοβή. Έμεινε μετέωρος, αντιπολιτευόμενη συμπολίτευση, συμπολιτευόμενη αντιπολίτευση. Ποτέ δεν είπε με την ψυχή του μπαίνω μέσα στην προσπάθεια της κυβέρνησης Παπαδήμου. Είστε πολύ καλός. Τώρα καμαρώνει για την μείωση του χρέους και για όλα όσα έγιναν. Τα έκανα εγώ όμως, δεν τα έκανα αυτός. Και μου έδωσε ψήφο εμπιστοσύνης. Μου έδωσε ψήφο εμπιστοσύνης ως αντιπρόεδρο και υπουργό οικονομικών. Κύριε Βενιζέλο, είσαστε πολύ καλός και στα νομικά και στην αριθμητική. Χωρίς την... Είναι ένας καλός συνδυασμός για να χειρίζεται κανείς τα θέματα της οικονομικής κρίσης τώρα. Ωραία. Δώστε μου τότε και μια καλή απάντηση
για το αποτέλεσμα των εκλογών. Χωρίς το πρώτο κόμμα, κυβέρνηση αυτοδύναμη δεν γίνεται. Συμφωνώ, γι' αυτό λέω το Πασόκ πρώτο κόμμα. Δηλαδή, αν υποθέσουμε, όχι, να το πούμε αυτό στον κόσμο, αν υποθέσουμε ότι η Νέα Δημοκρατία είναι πρώτο κόμμα. Βέβαια, παίρνει τον πόνους των 50 βουλευτών. Και με 25%. Προφανώς, με μία ψήφο διαφορά. Έτσι, παίρνει συν 50%. Με μία ψήφο διαφορά από το δεύτερο. Άρα, ο δεύτερος Βενιζέλος, θεωρητικά, ας το δεχτούμε, για τις ανάγκες του πειράματος, λέει στη Δημάρ και η Δημάρ λέει ναι, είμαι και εγώ μαζί σου. Δεν φτάνουν, προφανώς. Νομίζω δεν φτάνουν ούτε με το ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή πρέπει να μαζευτεί όλη η αντιπολίτευση και το δεύτερο κόμμα για να κάνετε κυβέρνηση. Να σας πω λοιπόν πού συμφωνούμε και πού διαφωνούμε. Συμφωνούμε σε αυτό. Αυτό που λέτε είναι αριθμητικά έτσι. Άρα. Ο πρώτος παίρνει τον πόνους των 50 εδρών, αλλά γι' αυτό λέμε το Πασόκ πρώτο κόμμα. Άρα κυβέρνηση χωρίς το πρώτο κόμμα δεν γίνεται στην Ελλάδα. Ναι, εκτός και αν δεν υπάρχει το πρώτο κόμμα, αλλά δεν θέλω να μπω σε αυτή τη συζήτηση. Δηλαδή να είναι. Αν δεν υπάρχει την επομένη των εκλογών. Αλλά δεν θέλω να μπω σε αυτή τη συζήτηση. Γιατί θα ξαναγνωριστούμε όλοι, ξέρετε έτσι. Δηλαδή όλα είναι εξοφλητέα άμα τη εμφανίσει. Και θα μου επιτρέψετε να πω ότι τις τελευταίες 3 μέρες πριν τις εκλογές είναι που θα γίνει η πραγματική ζήμωση στη συλλογική συνείδηση της ελληνικής κοινωνίας. Οι δημοσιογράφοι με βάση αυτά που έχουν ζήσει τα τελευταία χρόνια δύσκολα θα στοιχημάτιζαν ότι το Πασόκ μπορεί να είναι πρώτο κόμμα σε αυτές τις εκλογές. Ότι κυβερνιέται ο τόπος από μια Νέα Δημοκρατία και ένα Πασόκ που αθρηστικά θα έχουν 40%. Πού πάει η χώρα? Πού πάει η χώρα? Σε ποια κατεύθυνση? Ποιος αναλαμβάνει την ευθύνη αυτού του παιχνιδιού με τη φωτιά? Πρακτικά τα σενάρια είναι 2. Όχι, πρακτικά τα σενάρια είναι πολλά. 2 είναι τα σενάρια. Ή αυτοδύναμο το πρώτο κόμμα, ή αυτοδύναμο το πρώτο κόμμα που δεν υπάρχει, ή συνεργασία των 2 μεγάλων κομμάτων. Όχι. Συνεργασία περισσότερων δυνάμεων. Γιατί των 2 μεγάλων κομμάτων? Γιατί το δεύτερο με το τρίτο κόμμα δεν κάνει κυβέρνηση. Ας είναι και το πρώτο. Και για να μην έχετε πρόβλημα με το πρώτο, γιατί πρέπει να έχει προοδευτικό πρόσημο η κυβέρνηση, σας λέω, οι πολίτες πρέπει να σκεφτούν πολύ καλά αυτό που λέω, το Πασόκ πρώτο κόμμα. Εάν τα βάλετε κάτω θα δείτε ότι αυτός ο φαύλος κύκλος σπάνει μόνον έτσι, γιατί εμείς βρισκόμαστε εκ των πραγμάτων στο μέσον του πολιτικού φάσματος. Και να σας πω και κάτι, η αναπαραγωγή της διάκρισης μεταξύ των λεγόμενων αντιμνημονιακών και των λεγόμενων φιλομνημονιακών δυνάμεων δεν υπάρχει και αυτή. Τι σημαίνει σε τελευταία ανάλυση? Θα σεβαστούμε το πλαίσιο το ευρωπαϊκό. Θα αγωνιστούμε για νέους συσχετισμούς στην Ευρώπη αρχής γενομένης από τις γαλλικές εκλογές με τον Ολάντ. Αφήστε να τα βάζω εγώ τα ζητήματα. Ναι, αλλά μπορώ να βάζω κι εγώ έτσι, δεν είναι? Η πρότασή σας προς τις δυνάμεις της αριστεράς. Υποτεθείς λοιπόν είσαστε πρώτο κόμμα. Τι περιλαμβάνει? Δηλαδή η ατζέντα των αριστερών κομμάτων, των 3. Η αριστερά δεν συζητά, δεν έχει κουλτούρα συζήτησης. Δεν ταυτίζω το Κομμουνιστικό Κόμμα, ας πούμε, με τον κύριο Κουβέλη, διότι το ΚΚΕ λέει παραδοσιακά σταθερά εκτός Ευρώπης, εκτός ευρώ, επιστροφή στη δραχμή. Μου είπε ο κύριος Χαλβατζής, όχι αναγκαστικά δραχμή, μπορεί και γρόση. Έτσι μου έχει πει στη Βουλή. Πολύ φιλικά και το σέβομαι, αλλά δεν συμφωνώ. Αποδέσμευση πάντως από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και επιστροφή στο εθνικό νόμισμα. Δεν μπορείς να είσαι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να είσαι εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά να έχεις το νόμισμά της, έτσι να είμαστε ρεαλιστές και σοβαροί. Λοιπόν, αλλά ούτε μπορείς να λες, ναι, είμαι υπέρ της Ευρώπης, είμαι υπέρ του ευρώ, αλλά δεν θέλω δεσμεύσεις, δεν αναλαμβάνω τις υποχρεώσεις της χώρας, δεν υπάρχει συνέχεια του κράτους. ΣΥΡΙΖΑ. Και Δημάρ, θα μου επιτρέψετε να πω. Δηλαδή είμαστε πολύ ωραίοι. Παίρνουμε σταδιακή αποδέσμευση. Σταδιακή αποδέσμευση, τι θα πει σταδιακή αποδέσμευση? Σταδιακή αποδέσμευση. Πώς? Μπορεί να κρατήσει κάποια χρόνια. Δηλαδή πόσα χρόνια? Θα παίρνουμε το δάνειο στο μεταξύ? Εννοείται. Δεν λέει αυτό ο κ. Κουβέλης. Ο κ. Κουβέλης λέει κάτι το οποίο είναι αόριστο, συμπαθητικό. Κοιτάξτε, δεν μπορεί να έχουμε 2 κατηγορίες κομμάτων. Δεν είναι τα κόμματα που σηκώνουν το βάρος στο σταυρό του μαρτυρίου. Τη βρώμικη δουλειά. Και κάνουν τη βρώμικη δουλειά και οι άλλοι οι οποίοι εκπροσωπούνται, μιλούν, δημαγωγούν, νουθετούν, αλλά δεν βάζουν τα χέρια τους στη φωτιά. Δεν γίνεται. Ποιες είναι λοιπόν οι προοδευτικές δυνάμεις που θα συμπορευτούν με το Πασόκ στη νέα κυβέρνηση? Θα σας απαντήσω. Μετά τις εκλογές, ελπίζω ότι θα υπάρξει μεγαλύτερο πνεύμα υπευθυνότητας. Θα ήθελα αυτό να επικρατήσει και πριν τις εκλογές. Εμείς λέμε πριν και μετά το ίδιο. Φοβούμαι ότι υπάρχουν πολλοί άλλοι, θα έλεγα δυστυχώς όλοι οι άλλοι, που άλλο λένε πριν, άλλο είναι έτοιμοι να κάνουν μετά. Με κορυφαίο τον κύριο Σαμαρά, έτσι. Αφήστε τον κύριο Σαμαρά τώρα. Ναι, αλλά δεν μπορώ να τον αφήσω, μου λέτε, για λόγους αριθμητικούς. Εγώ δεν αποκλείω κανέναν. Θέλω συμφωνία στην πλατφόρμα.
Θέλω συμφωνία σε ένα πρόγραμμα. Δώστε μου τους 3 άξονες της πλατφόρμας σας. Πρώτο, εφαρμογή του μνημονίου με τις μέγιστες δυνατές βελτιώσεις ώστε να το υπερβούμε. Επαναδιαπραγμάτευση δηλαδή. Η επαναδιαπραγμάτευση είναι καθημερινή, κύριε Θεοδωράκη. Και στην Ελλάδα επαναδιαπραγμάτευση έχω κάνει εγώ. Και την περίοδο Σεπτεμβρίου-Οκτωβρίου που οδήγησε στη νέα απόφαση της 26 Οκτωβρίου, δηλαδή στη μείωση του χρέους, στο νέο δάνειο, στα χαμηλότερα επιτόκια, στο μικρότερο κόστος. Δεύτερο, εθνικό σχέδιο ανασυγκρότησης. Το μνημόνιο έχει πολύ λίγα θέματα σε σχέση με αυτά που πρέπει εμείς να βάλουμε μπροστά. Δεν μιλάει για εξωτερική πολιτική, δεν μιλάει για ορυκτό πλούτο, για υφαλοκρηπίδα, για ΑΟΣ, για επιστροφή των νέων στην Ύπαιθρο. Δεν μιλάει για το πώς εμείς θα οργανώσουμε την νέα ελληνική ταυτότητα. Άρα, πρώτον, εφαρμογή, βελτίωση και υπέρβαση του μνημονίου. Δεύτερο, μετάβαση από το μνημόνιο στο εθνικό σχέδιο ανασυγκρότησης. Και τρίτο, διαμόρφωση ενός πλαισίου πολιτικής σταθερότητας για τη χώρα. Πρέπει η χώρα να κυβερνηθεί. Πρέπει λοιπόν να βάλει ο Έλληνας το μυαλό του σε κίνηση, να κλείσει τα μάτια, να φέρει μπροστά στη μνήμη του πρόσωπα, εικόνες, φιγούρες ανθρώπων και να σκεφτεί ποιος θα είναι ο Πρωθυπουργός, ποιος ο Υπουργός Οικονομικών, ποιος θα πάει 14 Μαΐου στο Eurogroup να εκπροσωπήσει τη χώρα, ποιος θα πάει 20 Μαΐου στη Σύνοδο Κορυφής. Ρωτήστε αυτούς που είναι αντίθετοι προς τη δική μου πρόταση, εγγυώνται την καταβολή των συντάξεων τον Ιούνιο, την καταβολή των μισθών του δημοσίου και του ευρύτερου δημόσιου τομέα, γιατί πρέπει να πάρουμε λεφτά από τους εταίρους, από το δάνειο. Εσείς εγγυάστε ότι ο μισθός του καλοκαιριού θα υπάρχει? Απολύτως. Εγώ λέω το εξής, μπορώ να σου το πω σε 30 δευτερόλεπτα. Ήπια προσαρμογή σε 3 χρόνια και όχι σε 2. Πιο λογική προσαρμογή, πιο φιλική για τους πολίτες, πιο αναπτυξιακή. 1 χρόνο παράταση. Δεύτερο, εγγύηση ότι δεν θα υπάρξουν νέοι φόροι. Αντιθέτως, θα έχουμε σταδιακή μείωση των εκτάκτων φόρων, εισφορών και τελών, ανάλογα με το δημοσιονομικό αποτέλεσμα. Για να γίνει αυτό, πρέπει να κάνουμε τις διαθροτικές αλλαγές. Όσο πιο γρήγορα προχωράμε την απελευθέρωση της αγοράς, το άνοιγμα των επαγγελμάτων, το μικρότερο κράτος, τόσο αποσυμφορίζουμε την πίεση για μισθούς και συντάξεις. Προστασία απόλυτη χαμηλόμισθων και χαμηλοσυνταξιούχων, όχι οριζόντιες περικοπές μισθών και συντάξεων, αλλά για να μπορέσουμε να πετύχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε, πρέπει να δουλέψουμε όλοι μαζί συστηματικά και στη μάχη για την παραοικονομία. Να βάλουμε την παραοικονομία μέσα στην οικονομία. Αν δείτε τα ερωτήματα, θα σας πω μερικά. Να τα ξέρω. Τα οποία σας κάνανε όταν αναγγείλαμε τη συνέντευξη. Θα δείτε ότι πολλά από αυτά που λέτε δεν γίνονται πιστικά για ένα και μόνο λόγο. Γιατί δεν το τηρήσατε τα 2 χρόνια αυτά. Όχι, τι να τηρήσουμε τα 2 χρόνια. Θα σας τα πω. Ξεκινήσαμε τελείως διαφορετικά. Ξεκινήσαμε με την αίσθηση ότι είμαστε μια χώρα η οποία θα κινηθεί όπως εκκινείτο επί δεκαετίες. Λεφτά υπάρχουν. Τα λεφτά υπάρχουν ήταν ένα λάθος. Δημιούργησε την πλήρη παρεξήγηση. Χαλάρωσε τα αντανακλαστικά. Γιατί δεν τον εμποδίσατε τότε να το πει όμως? Δεν είχα τη δυνατότητα. Να το κλείσει το στόμα, να το πω. Αλλά μετά. Θα μου επιτρέψετε να πω ότι εγώ είχα μιλήσει προεκλογικά το 2009 για το εθνικό καθήκον αλήθειας. Αλλά έχει σημασία να μην επαναλάβουμε το λάθος του 9 τώρα. Και ο κύριος Σαμαράς τώρα, μετά από 3 χρόνια, λέει το δικό του λεφτά υπάρχουν. Και το λέει άγαρμα. Και δεν δικαιολογείται. Πόσες φορές στη διάρκεια της 9μηνης θητείας σας στο Υπουργείο Οικονομικών, ναι, σας απείλησαν με την δραχμή? Κοιτάξτε, δεν υπάρχει κάποια ευθεία απειλή για τη δραχμή, αλλά υπάρχει ευθεία απειλή. 3 φορές συζητήσεις γίνανε? 103. Σε κάθε σύνοδο, σε κάθε συνάντηση. Το σενάριο ποιο ήταν? Το σενάριο ήταν η συντεταγμένη χρεοκοπία. Η συντεταγμένη χρεοκοπία είναι ο προθάλαμος της εξόδου από το ευρώ. Γι' αυτό εμείς επιμέναμε ότι δεν θα πάμε σε συντεταγμένη χρεοκοπία, αλλά θα πάμε σε ένα PSI εγγυημένο από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο και εφαρμόσαμε το PSI με έναν τρόπο που δεν το πιστεύανε. Ξέρετε ότι όταν τους παρουσιάσαμε το αποτέλεσμα στις 9 Μαρτίου είχαν μείνει έκπληκτοι. Δεν πίστευαν ότι έχουμε συμμετοχή 95,5%. Και τώρα φτάνουμε στο 100%. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι μπήκαν τον Απρίλιο στην Ελλάδα χωρίς χαρτιά? Από τα σύνορα στον Εύρο. Ναι, να σας πω κάτι. Δυστυχώς, δεν θέλω να θυμηθώ πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία, έτσι. Πώς ξεκίνησε το 1992. Για τα αλβανικά σύνορα μου λέτε τώρα. Με έναν κύριο Σαμαρά ως Υπουργό Εξωτερικών να κάνει νόημα σε δεκάδες χιλιάδες Αλβανών να μπουν στην Ελλάδα ελεύθερα.
Αυτό δεν δικαιολογεί την κατάσταση που υπάρχει σήμερα. Όχι, βέβαια. Γι' αυτό γίνεται αυτή η προσπάθεια τώρα από τα Υπουργεία Προστασίας του Πολίτη και Υγείας. Ξέρετε πόσοι μπήκαν από την αρχή του μήνα? Δεν ξέρω τον Απρίλιο, ειδικά γιατί δεν ήμουν στην κυβέρνηση να παίρνω τα δελτία. Πείτε μου αν έχετε τον αριθμό. 3.000. Γιατί σας το λέω ότι αυτή την κουβέντα την έχουμε κάνει με ανθρώπους της πολιτικής τα τελευταία 2 χρόνια πάρα πολλές φορές. Δεν λύνονται τα προβλήματα. Δηλαδή, γιατί η χώρα δεν μπορεί να κάνει μια συμφωνία με την Τουρκία? Μπορεί. Ώστε πότε θα την κάνει? Πότε? Μπορεί. Πρέπει δηλαδή, να πιέσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, και ο Παπανδρέου την είχε εξαγγείλει αυτή την κουβέντα. Δεν έγινε. Δηλαδή, δεν μπορεί να την κάνει η χώρα. Ναι. Η χώρα δεν μπορεί να την κάνει. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί και πρέπει να την κάνει. Ναι, γιατί δεν λύνονται τα προβλήματα? Αυτή η απορία μου δεν αφορά μόνο εσάς, αλλά σας αφορά ως εκπρόσωπο ενός κόμματος εξουσίας. Είναι λίγο βαθύτερο. Δεν λύνονται τα προβλήματα. Είναι λίγο βαθύτερο. Το μεταναστευτικό είναι ένα ζήτημα που δεν λύνεται γιατί στην πραγματικότητα η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μας βοηθάει να το λύσουμε. Ούτε η Frontex είναι αυτό που ο κόσμος νομίζει, δηλαδή ο αποφασιστικός μηχανισμός ο οποίος μπορεί να λειτουργήσει ως αποτροπή. Αφήστε που έπρεπε να πάει στα ανατολικά σύνορα της Τουρκίας, γιατί εκεί υπάρχει το πρόβλημα, όχι στον Εύρο από την ελληνική πλευρά. Ούτε ο κανονισμός του Δουβλίνο 2 μας βοηθάει να λύσουμε το πρόβλημα του ασύλου. Να το αλλάξουμε. Νομίζω ότι πρέπει να επανεξετάσει όλη την πολιτική Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή περίπου. Και ξέρετε, εμείς τι είμαστε τώρα? Όχι, είμαστε η πύλη εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Όλου του κόσμου. Παίρνουμε λοιπόν και μετατρέπουμε σε εθνικό πρόβλημα ένα πανευρωπαϊκό πρόβλημα. Συμφωνώ. Και λέμε δεν μπορεί να το λύσει το ΠΑΣΟΚ και η Νέα Δημοκρατία, μα δεν μπορεί δυστυχώς το Δουβλίνο να ήταν το λάθος. λύσει. Ήταν λάθος. Δηλαδή, το Δουβλίνο είναι άνισο. Θα αφήσετε τους μετανάστες να φύγουν? Θα ζητήσετε να φύγουν? Το Δουβλίνο είναι άνισο για χώρες όπως η Ελλάδα. Διότι η Ελλάδα δεν είναι. Σαφές είναι. Μην μου το λέτε. Το έχουμε συζητήσει. Στο χώρο των ενοποιημένων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πείτε μου, θα πάτε σε αυτό που σας καλούσαν 2 χρόνια τώρα διάφοροι να κάνετε. Δηλαδή, να ζητήσετε από την Ευρώπη οι μετανάστες που δεν θέλουν να είναι στην Ελλάδα να μπορούν να φύγουν για τη Γαλλία, για την Αγγλία, για την Ισπανία. Αυτό το νόημα έχει η συζήτησή μας και αυτό το νόημα έχει μια πανευρωπαϊκή πολιτική ασύλου. Αν η Ευρώπη δεν μπορεί να το αντέξει αυτό, πρέπει να μας βοηθήσει να μην μπαίνουν. Ναι. Και πρέπει τα σύνορά μας να τα εκλάβει ως αυτό που είναι, ως ευρωπαϊκά σύνορα. Και πρέπει τη συμφωνία με την Τουρκία και με τις χώρες προέλευσης να την κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, δεν μπορεί να είμαστε μοναχικοί σε αυτή τη διαχείριση. Δεν μπορούμε να την κάνουμε μόνοι μας. Για πόσους ψήφους δεν έγινε πρωθυπουργός ο Άκης το 1996? Στο δεύτερο γύρο στην κοινωνική ομάδα, για ελάχιστους. Και 11. 11 λέτε. Πάντως, στον πρώτο γύρο η διαφορά ήταν 52-52-50. Ναι. Έτσι. Δηλαδή, η ιστορία γράφεται περίεργα. Τώρα πάντως, επειδή όλο αυτό μας ντροπιάζει και μας ντροπιάζει και ως ΠΑΣΟΚ και ως πολιτικό σύστημα, ευτυχώς, εδώ και πολύ καιρό, έχουμε αποκόψει από το σώμα του ΠΑΣΟΚ τον κύριο Τσοχατζόπουλο, δεν είναι μέλος του ΠΑΣΟΚ. Αυτό που δεν είναι πιστικό, ξέρετε ποιο είναι? Ότι δεν ξέρατε τι γινόταν. Όχι, μισό λεπτό. Δηλαδή, υπάρχει περίπτωση ένας πρωθυπουργός να μην ξέρει τι κάνει ο υπουργός του? Όταν κάνει σε ένα τέτοιο εύρος. Όταν κάνει σε ένα τέτοιο εύρος παρανομίες σύμφωνα με τους εισαγγελείς. Για να σας πω την αλήθεια, δεν έχω διατελέσει πρωθυπουργός. Έχω φτάσει ως αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Ο υπουργός του διπλανού γραφείου. Ο υπουργός του διπλανού γραφείου, όχι. Όχι. Έτσι πως λειτουργεί η κυβέρνηση, όχι. Δεν ήξερε. Θα έλεγα ότι αυτός που έχει την καλύτερη πληροφόρηση είναι ο Υπουργός Οικονομικών. Αλλά να σας πω κάτι. Η διαφορά μεταξύ φήμης και ένδειξης είναι πολύ μεγάλη. Ότι ο Τσοχατζόπουλος συνελήφθη το Πάσχα, ο Εφραίμ τα Χριστούγεννα και οι δύο με πρωθυπουργό ένα μη πολιτικό πρόσωπο, το θεωρείτε τυχαίο? Όχι, αν ο πρωθυπουργός ασκεί επιρροή αθέμητη στη δικαιοσύνη, δεν θα το θεωρούσε τυχαίο. Δεν ασκεί ο Λουκάς Παπαδήμος επιρροή στη δικαιοσύνη. Όχι, μήπως η παρουσία μη πολιτικού προσώπου απελευθερώνει τη δικαιοσύνη? Η δικαιοσύνη είναι πανίσχυρη. Ξέρετε τι έλεγε ο Ναπολέον? Και το επαναλάμβανε ο Ντεγκόλ. Όταν του λέγανε είσαι στρατηγέ ο ισχυρότερος άνθρωπος στη Γαλλία, έλεγε όχι. Ο ισχυρότερος άνθρωπος στη Γαλλία είναι ο ανακριτής. Ναι, δηλαδή μου λέτε ότι είναι τυχαίο το ότι όλα έγιναν επί Παπαδήμου? Κοιτάξτε, ναι, η παρουσία του κ. Παπαδήμου δεν τη συνδέω. Τώρα, αν η δικαιοσύνη παίρνει υπόψη στο πολιτικό ημερολόγιο, αυτό δεν το ξέρω. Γιατί θα μπορούσαν αυτά να έχουν γίνει πολύ νωρίτερα. Γιατί έπρεπε να φτάσουμε στις εκλογές? Οι χρήστες λοιπόν της πλατφόρμας μας που έσπευσαν
πάρα πολλοί να θέσουν ερωτήματα. Επισημαίνω κάποιες αντιφάσεις σας. Τον Ιούνιο λέγατε ότι οι λογαριασμοί της ΔΕΗ δεν είναι για να εισπράττεις φόρους και το Σεπτέμβριο είπατε ότι δεν έχουμε άλλο σίγουρο τρόπο πέρα από τους λογαριασμούς της ΔΕΗ. Είναι έτσι. Είναι έτσι διότι το Σεπτέμβριο βρεθήκαμε τεραστίου προβλήματος ταμιακού και έπρεπε να βρούμε οπωσδήποτε 2 δισεκατομμύρια. Και επειδή από την εμπειρία μου μεταξύ Ιουνίου και Σεπτεμβρίου είδα ότι οι εφορίες δεν μπορούν να κάνουν τίποτα, ο μηχανισμός των ΔΟΗ, ο μόνος μηχανισμός που μπορούσε ήταν η ΔΕΗ. Αλλά χωρίς να έχει κοπεί το ρεύμα σε κανέναν, επειδή δεν πλήρωσε το ειδικό τέλος. Έτσι, άλλο είναι λειτουργεί ο μηχανισμός της ΔΕΗ γιατί είναι εξαπλωμένος παντού και είναι αποτελεσματικός, και άλλο εκβιάζω με το κόψιμο του ρεύματος. Αυτοί που δεν ψήφισαν τα μνημόνια είναι λιποτάχτες ή ήρωες? Και αν είναι λιποτάχτες, γιατί τους καλείτε πίσω? Με συγχωρείτε. Την αλλαγή της θέσης την έκαναν αυτοί που γύρισαν, όχι το Πασόκ που τους πήρε. Τι έχετε να πείτε στον μικρό ομολογιούχο που τελικά υφίσταται το κούρεμα? Του τα έχω πει κατηδίαν μέσω του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου τους, γιατί έχω κάνει μια τεράστια προσπάθεια για το θέμα αυτό. Δεν θέλω να αναφερθώ δημόσια. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορέσαμε να το περάσουμε από το Eurogroup, γιατί υπάρχει φόβος των κυβερνήσεων λόγω των αγωγών που έχουν κάνει οι ομολογιούχοι σε άλλες χώρες, κυρίως τη Γερμανία και την Ολλανδία. Αλλά θέλω να ελπίζω ότι αφού ολοκληρωθεί το PSI επισήμως, θα το ξαναθέσει η επόμενη κυβέρνηση και στο Eurogroup και στην Σύνοδο Κορυφής. Έχουμε έτοιμο το σχέδιο. Να σας πω κάτι πολύ απλό. Δεν είναι χαμένα λεφτά δηλαδή? 300 εκατομμύρια χρειάζονται για να αποζημιωθούν αυτοί που έχουν ομόλογα έως 100.000. Είναι τα ποσά πολύ μικρά. Βάζετε και τους εκπαιδευτικούς στην Ολλανδία. Δεν θέλω να μπω στη συζήτηση αυτή. Βλάπτει η συζήτηση αυτή τους ανθρώπους. Αφήστε με να το διαχειρίζομαι εκτός δημοσιότητας. Θα παρακολουθώ το παραθυράκι που ανοίξατε. Γιατί το Πασόκ έχει λάβει την κρατική επιχορήγηση για μέχρι το 2020, ρωτάει ο Κωνσταντίνος? Δεν την έχει λάβει, την έχει εκχωρήσει στις τράπεζες. Ναι, την έχει λάβει. Έχει δώσει εγγύηση στις τράπεζες και τα έχετε πάρει από την τράπεζα. Και αυτό μας έχει δημιουργήσει το πρόβλημα της υπερχρέωσης. Ναι. Έχουμε αυτή τη στιγμή μια υπερχρέωση της τάξης των 130 εκατομμυρίων. Είναι και μια αυτό Ελλάδα ένα από τα προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Ναι. Και το κόμμα σας χρεώνει, λέει η Σοφία, την κάθε ψήφο 10 ευρώ, ενώ τα ευρωπαϊκά κόμματα τη χρεώνουν πόσο, 0,7? Την κάθε ψήφο, τι εννοείται? Ότι η επιχορήγηση... Αυτό είναι η νομοθεσία η ελληνική για τις επιχορηγήσεις. Κοιτάξτε, ούτως ή άλλως η επιχορήγηση είναι κάτι το αφηρημένο για μας, έτσι, γιατί αυτή έχει εκχωρηθεί στις τράπεζες. Ναι, αλλά είναι χρέη που δημιουργείται. Ναι, που δημιουργήθηκαν και είπα τώρα ότι θα αναθέσουμε σε μια διεθνή ελεγκτική εταιρεία να κάνει τον απολογισμό και την αποτίμηση και την καταγραφή για να πορευτούμε από μηδενικής βάσεως με πολύ λιγότερα μέσα. Αλλά τώρα προεκλογικά ή έπρεπε να πάρουμε κάποια χρήματα από τον προϋπολογισμό για να μπορέσουμε να εκφραστούμε, ή έπρεπε να σιωπήσουμε, ή έπρεπε να ψάξουμε άδειλους πόρους. Δεν υπήρχε δυνατότητα για τέτοια πράγματα. Έτσι, νομίζω ότι είναι περιορίσετε πολύ τα έξοδά σας ως κόμμα. Τα έχουμε περιορίσει δραστικά. Δεν νομίζω ότι άλλη φορά τόσο λιτή εκστρατεία πολιτικού λόγου δεν έχει γίνει. Εάν τον Ιούνιο η Τρόικα προτείνει για τον ιδιωτικό τομέα την κατάργηση του 13ου και 14ου. Δεν θα το κάνει. Δώσαμε ολόκληρο αγώνα γι' αυτό. Ο αγώνας που δώσαμε με τον Λουκά Παπαδήμο. Ούτε η κατάργηση της αποζημίωσης. Ούτε να σας πω κάτι. Εδώ έγινε μια προσπάθεια, θα μου επιτρέψετε να πω, υπεράνθρωπη. Διότι οι εταίροι μας, οι συνομιλητές μας, είχαν ξεκινήσει με την αντίληψη ότι πραγματικά πρέπει να γίνει Αρμαγεδόν. Αν δεν κόψουμε δραστικά τις αποδοχές στον ιδιωτικό τομέα, δεν ανεβαίνει η ανταγωνιστικότητα. Δεν μειώνουμε το κόστος εργασίας ανά μονάδα προϊόντος, δεν δίνουμε όθηση στην οικονομία, δεν θα καλύψουμε τους ανέργους ποτέ κτλ. Και με 1000 κόπους και βάσανα φτάσαμε σε ένα συμβασμό εξηγώντας τους ότι έχουμε ήδη ανακτήσει ένα μεγάλο μέρος της χαμένης ανταγωνιστικότητας και ότι το πρόβλημα δεν είναι το κόστος εργασίας και κυρίως οι αποδοχές, είναι περισσότερο οι ασφαλιστικές εισφορές. Εκεί πονάει η επιχείρηση, όχι στο άμεσο κόστος, στο έμεσο κόστος εργασίας. Μου λέτε δηλαδή ότι οι ασφαλιστικές εισφορές θα μειωθούν? Πρέπει να μειωθούν. Πώς να ελαττωθούν τα δικαιώματα, βέβαια. Να σας πω κάτι. Η προοπτική είναι να ενωθεί το φορολογικό και το ασφαλιστικό σύστημα. Και ως μηχανισμός ίσπραξης και ως μηχανισμός επιβάρυνσης. Αλλιώς ποτέ δεν θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε τις επιχειρήσεις εντάσσεως εργασίας με πολλούς εργαζόμενους σε σχέση με τις επιχειρήσεις εντάσσεως κεφαλαίου.
που δεν έχουν εργαζόμενους, αλλά μπορεί να έχουν μεγάλα κέρδη. Εκτός από τις τράπεζες, που πήραν κάποια λεφτά. Όχι τράπεζες ως τράπεζες, όχι ως επιχειρήσεις ή οι τραπεζίτες, ως σύστημα. Ναι. Και έτσι έχουν περιέλθει στον έλεγχο του κράτους, έτσι. Γιατί στην πραγματικότητα ο έλεγχος όλων των τραπεζών στρατηγικά περιέρχεται στο κράτος. Ναι. Και έτσι μπορούμε να επιβάλλουμε τη διοχέτευση ρευστότητας στην πραγματική οικονομία. Ναι, αυτό είναι το ζήτημα. Δηλαδή, επειδή τα λεφτά πηγαίνουν σε κάποια συστήματα και η αγορά παραμένει παγωμένη. Παρουσίασα προχθές 9 μέτρα με τα οποία θα περάσει το χρήμα στην αγορά. Και αυτό είναι η αφετηρία της ανάπτυξης. Δηλαδή, τα λεφτά για την επανακεφαλαιοποίηση, ένα μέρος θα χρησιμοποιηθεί για εγγυητικά κεφάλαια, αλλά αυτό θα επιτρέψει στις τράπεζες να δώσουν περισσότερα δάνεια. Οι τράπεζες αγοράζουν τώρα σχεδόν υποχρεωτικά 10 δις έντοκα γραμμάτια του δημοσίου. Αυτά απελευθερώνονται. Δεν θα έχουν αυτή την υποχρέωση οι τράπεζες. Έχουν άλλα 10 δις να ρίξουν στην αγορά. Επίσης, πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξει ο τηρεσίας. Δεν μπορεί να αποκλείονται άνθρωποι λόγω παλαιών κανόνων τηρεσία προ-κρίσης. Τώρα, υπό τις συνθήκες της κρίσης, πρέπει να είμαστε πιο ευέλικτοι και δίκαιοι. Δεν μπορεί δηλαδή να έχεις χάσει μια διαταγή πληρωμής 2.000 ευρώ και να είσαι blacklist στον τηρεσία. Ναι. Το κράτος τώρα. Χρωστάμε 6,5 δισεκατομμύρια ληξιπρόθεσμες οφειλές. Έχουμε ζητήσει από την Τρόικα και πρέπει να ζητήσουμε πιο έντονα να μας δώσουν τα λεφτά από το δάνειο, να δώσουμε τα 6,5 δις στην αγορά. Επίσης, επιστροφή ΦΠΑ. Έχουμε ήδη διαμορφώσει το νομοθετικό πλαίσιο για αυτόματη επιστροφή ΦΠΑ και αυτό θα επιτευχθεί τώρα με τις ταμιακές ροές λόγω δανείου. Έτσι. Άρα διαμορφώνεται ένα νέο πλαίσιο για την αγορά. Και βέβαια τα μεγάλα έργα. Πρέπει να απελευθερωθούν τα μεγάλα έργα τα οποία είναι μπλοκαρισμένα και εκεί πρέπει να πω ότι υπήρξε ανταπόκριση από τον κύριο Μπαρόζο, γιατί μας έλειπε ένας μηχανισμός κατανομής κινδύνου, χρηματοπιστωτικού κινδύνου, και το προβλέπει αυτό τώρα η ανακοίνωση της Επιτροπής και η απόφαση του Ευρωκοινοβουλίου χθεσινή. Ωραία ακούγονται αυτά, αλλά δεν ξέρω ποια εποχή αφορούν. Δηλαδή πότε θα συμβούν. Τώρα. Όταν λέτε τώρα. Μετά τις εκλογές. Και τώρα που συζητάμε, η διαπραγμάτευση συνεχίζεται. Εμείς δηλαδή δουλεύουμε συνεχώς. Οι τράπεζες είναι κλειστές για τους πολίτες. Γιατί είναι στο αμήν της επανακεφαλαιοποίησης, η οποία θα γίνει τώρα. Και επανακεφαλαιοποίηση σημαίνει πρακτικά, όπως σας είπα, στρατηγικός έλεγχος του κράτους. Όχι ότι θα τις κάνουμε δέκο, αλλά πάντως υπάρχουν υποχρεώσεις. Η ρευστότητα πρέπει να πάει στην αγορά. Αν συνεργαστείτε με τη Νέα Δημοκρατία και δεν ξεπεράσετε τους 151 βουλευτές, ποιος είναι ο προνομιακός σας εταίρος, ρωτάει ο Νίκος. Πάλι το λαός. Δεν νομίζω ότι μπορεί να παιχτεί ξανά αυτό το σενάριο. Ήταν ένα επισφαλές σενάριο, το οποίο απεδείχθη αντιφατικό και αναποτελεσματικό και δεν νομίζω ότι μπορεί να ψάξουμε. Δεν υπήρχε τότε περιθώριο άλλης λύσης. Ήταν υποχρεωτικό, πιστεύετε. Με συγχωρείτε, δεν χρειαζόταν η συμμετοχή του λαός αριθμητικά. Ναι, έδινε μια ευρύτητα που θα μπορούσε να τη δώσει καλύτερα η συμμετοχή μιας αριστερής. Θα ήταν προτιμητέο, αλλά δεν υπήρχε καμιά διάθεση από ό,τι κατάλαβα. Δεν έκανα εγώ τις επαφές. Το επιχείρησε κανείς. Δεν το ξέρω. Γιατί δεν γίνεται δίμευση περιουσιών των ανθρώπων που έχουν καταχραστεί δημόσιο χρήμα. Προβλέπεται. Ή χρωστάνε, αλλά απλώς μπαίνουν στη φυλακή, λέει η Κυριακή Μοσφέτα. Που έχουν καταχραστεί, λέμε έτσι. Ναι. Όχι που χρωστάνε απλώς στο δημόσιο. Ναι. Προβλέπεται και πρέπει να γίνει. Ναι. Πρέπει να εφαρμοστεί δηλαδή. Δεν γίνεται. Το προβλεπόμενο. Μα πρέπει να υπάρξει καταδικαστική απόφαση. Δεν μπορεί να γίνει από τη φάση της προανάκρισης ή της ανάκρισης. Αλλά δέσμευση υπάρχει. Ναι. Δεν μπορεί να πουληθεί, δεν μπορεί να μεταβιβαστεί και ούτω καθεξής. Η αξιοποίηση του ορυκτού πλούτου είναι προτεραιότητά μας. Ναι. Και θα έλεγα ότι είναι ένα από τα μεγάλα πράγματα που έχουν γίνει τα τελευταία 2,5 χρόνια, σιωπηρά. Έχει κάνει και ο Γιάννης Ομανιάτης πολύ καλή δουλειά εκεί. Και αυτό αφορά και την εξωτερική πολιτική, έτσι. Δεν αφορά μόνο την οικονομία. Εννοώ υφαλοκρηπίδα, ΑΟΣ. Άρα λεφτά υπάρχουν. Απλώς είναι στο υπέδαφος. Να σας πω. Τώρα τα λεφτά αυτά στο υπέδαφος πρέπει να τα δούμε σε σημερινή καθαρή παρούσα αξία, έτσι, γιατί είναι άλλο το πόσα δισεκατομμύρια μπορούμε να συγκεντρώσουμε σε 25 ή 30 χρόνια και άλλο αν αυτά τα προεξοφλούσαμε σήμερα πόσα θα ήταν. Έτσι, αυτό είναι ένας άλλος υπολογισμός. Αλλά ο πλούτος δεν μετριέται μόνο οικονομικά, είναι η περιουσία των επομένων γενεών και είναι και η ισχύ της χώρας. Γιατί δεν λέτε τι ομάδα είστε? Με ρωτήσατε. Λέτε. Λέω ότι εγώ είμαι Θεσσαλονικιός. Αυτό τα λέει όλα. Αυτή την ομάδα. είναι. Άρης δηλαδή. Είναι χειρότερη από εμάς.
Εντάξει, τώρα ξέρετε ότι έχω στενούς δεσμούς με τον ΠΑΟΚ, αλλά πολύ καλές σχέσεις με τον Άρη. Έχω το νου μου στον Ηρακλή. Ξέρετε πώς γίνεται. Είναι καλύτερο να μην έχετε καμία ομάδα από την Θεσσαλονίκη. Μόνο Θεσσαλονίκη. Έχω ομάδα αίματος. Ναι. Αν ιτηθείτε. Τι να ιτηθούμε εμείς. Πώς θα ιτηθούμε εμείς. Το ποσοστό δεν παίζει κάποιο ρόλο. Εμείς έχουμε ξεκινήσει, ξέρετε από πού, στις δημοσκοπήσεις. Η δυναμική μας είναι να νικήσουμε, ξέρετε. Είμαστε καταδικασμένοι. Αν ιτηθείτε. Πώς να ιτηθούμε. Αν το ποσοστό είναι πολύ λιγότερο από την προσδοκία σας. Καλά, εντάξει, ποια είναι η προσδοκία. Η προσδοκία είναι τώρα το Πασόκ να παίξει το ρόλο που θα κάνει καλό στη χώρα. Στην αρχή μου πάτε πρώτο κόμμα. Ναι, αυτή είναι η επιδίωξη. Είναι η επιδίωξη. Εσείς μου λέτε αυτό είναι αντίθετο με όλες τις προβλέψεις. Έτσι δεν είναι. Ωραία. Απλώς λέω. Και εγώ σας λέω, οι πολίτες τώρα διαμορφώνουν τις αποφάσεις τους. Το κατάλαβα. Έχετε βάλει ένα κάτω όριο. Δηλαδή ότι εάν δεν καταφέρω αυτό θα φύγω. Κάτι. Εγώ τώρα ήρθα. Τι να φύγω. Τι να φύγω. Εγώ τώρα ήρθα και ξεκινάμε εκ του μηδενός. Είναι συσήφιο το έργο. Ξέρετε, για δεύτερη χρονιά στη ζωή μου, μετά την εμπειρία των 9 μηνών στο Υπουργείο Οικονομικών, αναλαμβάνω μία κρίση σε απόλυτη εξέλιξη. Και δεν το κάνω επειδή μου προσφέρει κάποια απόλαυση. Το κάνω επειδή πιστεύω ότι έτσι προσφέρω κάποια υπηρεσία. Πιστεύετε ότι μπορείτε να ζήσετε χωρίς εξουσία? Δεν με ενδιαφέρει καθόλου η εξουσία. Και κυρίως δεν με ενδιαφέρει καθόλου η εξουσία επί προσώπων. Η εξουσία επί πραγμάτων, δηλαδή το να σπάσει τον φαύλο κύκλο της κρίσης, έχει μια γοητεία. Ξέρετε, εγώ έχω πολλά πράγματα να κάνω στη ζωή μου. Τι άλλο, τώρα πια? Εγώ είμαι ένας επιστήμονας. Ναι, το έχετε καταλήψει όχι, το έχω καταλήψει 20 καθόλου. χρόνια. Όχι, το έχω καταλήψει καθόλου. Είμαι ένας ενεργός επιστήμονας. Το συνταγματικό λέτε? Βεβαίως. Και όχι μόνο. Ο Παπαδήμος έχει τελειώσει? Είναι μια λύση? Δεν μπορώ να το πω αυτό. Δεν το ξέρω. Όχι, εννοώ. Πάντως, γενικά οι λύσεις πρέπει να είναι πολιτικές. Με τον Λουκά Παπαδήμο έχουμε αποκτήσει πια μια πολύ στενή φιλία και είχαμε εξαιρετική συνεργασία. Μια προσφορά έκανε και ο Λουκάς Παπαδήμος. Αλλά η κυβέρνηση Παπαδήμου είχε τεράστια προβλήματα. Γιατί η Νέα Δημοκρατία δεν την άφησε να λειτουργήσει. Καλά, όχι μόνο γι' αυτό. Γιατί είχε και τα βάρη της ανικανότητας των υπουργών του Πασόκ. Γιατί? Και όχι της Νέας Δημοκρατίας. Και όχι των ουδέτερων τεχνοκρατών. Συγγνώμη, οι υπουργοί του Πασόκ ήταν αποτελεσματικοί μέχρι που εμφανίστηκε ο Παπαδήμος και όταν ήταν ο Παπαδήμος μετά πάψαν να είναι αποτελεσματικοί? Όχι, αυτό. Ήταν αναποτελεσματικοί και συνεχίζαν να είναι αναποτελεσματικοί. Δεν θέλω να μπω στη συζήτηση αυτή. Ας μην το συζητήσουμε αυτό. Πάντως, μου λέτε ότι η επόμενη κυβέρνηση πάντως δεν μπορεί να έχει ένα τεχνοκράτη πρωθυπουργό. Κοιτάξτε, το φυσιολογικό είναι να υπάρχουν πρόσωπα με πολιτική ευθύνη, τα οποία να απολογούνται στον ελληνικό λαό. Έτσι δεν είναι? Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν και λύσεις με τεχνοκράτες, βεβαίως. Και ο κύριος Παπαδήμος είναι εξαίρετος στο πεδίο αυτό. Αλλά η φυσιολογική λύση είναι η λύση ενός πρωθυπουργού και ενός υπουργού που απολογείται, που κρίνεται με την ψήφο του ελληνικού λαού.